Την 3η 2 Απριλίου του 2024 οργανώσαμε και πραγματοποιήσαμε προσομοίωση των Ευρωπαϊκών Εκλογών στο θέμα Μαγιαζή του Δημοτήχου. Πρόκειται για μια μεγάλη δράση η οποία έλαβε αρκετή δημοσιότητα τόσο πριν τη διεξαγωγή τη, καθώς μιλήσαμε για την προσομοίωση των εκλογών στο ραδιόφωνο ΣΕΤ και στην εκπομπή τη κυρία Μαρία Μανάκα, μικρόφωνο στον Εύρο, καλώντας τους συμπολίτες μας να ψηφίσουν. Αλλά και στη συνέχεια να παρουσιάσαμε την όλη δράση και την αποτίμησή της στη ΔΕΛΤΑ τηλεόραση μετά από το κάλεσμά του στο βραδινό κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Στόχος της δράσης ήταν αφενός να προβληματίσουμε τις ψηφοφόρους για την αποχή από τις ευρωπαϊκές εκλογές και αφετέρου να αναδείξουμε τη σπουδαιότητα της ψήφου τους. Επιλέξαμε το θέμα του Μαγιαζή γιατί συνιστά το κεντρικότερο σημείο της πόλης. Επιλέξαμε την Τρίτη ως την ημέρα διεξαγωγής των εκλογών μας, καθώς την ημέρα αυτή λειτουργεί λίγο πιο πάνω από λουτέμενος η λαϊκή αγορά και ο κόσμος που υπήρχε στον χώρο ήταν πολύ περισσότερο. Οι εκλογές μας είχαν τα χαρακτηριστικά των κανονικών εκλογών. Στην πλατεία μπροστά από το τέμενος στήθηκε κάλπη, ενώ οι ψηφοφόροι ψήφισαν μυστικά μέσα στο παραβάν. Έβαζαν την ψήφο τους στο φάκελο και την έριχναν με ίδιες και ίδιες στην κάλπη. Φυσικά, δεν υπήρχαν κανονικά ψηφοδέλτια. Στόχος μας δεν ήταν να υποκινήσουμε κομματικά, αλλά πολιτικά και μόνο. Έτσι, οι ψηφοφόροι μας είχαν να επιλέξουν μεταξύ 4 ψηφοδελτίων και του λευκού. Οι 4 επιλογές τους ήταν: ψηφίζω γιατί αισθάνομαι Ευρωπαίος Ευρωπαία, ψηφίζω γιατί θεωρώ πως η Ελλάδα έχει ανάγκη την Ευρώπη, δεν ψηφίζω γιατί δεν με ενδιαφέρει, δεν ψηφίζω γιατί δεν νομίζω ότι η Ευρώπη ενδιαφέρεται για την Ελλάδα. Οι εκλογές διεξήχθησαν για μία ώρα. Στο διάστημα αυτό ψήφισαν 71 συμπολίτες μας. Έγκυρα ήταν και τα 71 ψηφοδέλτια. Από αυτά τα ψηφοδέλτια, τα 10, το 10% ψηφοφόρων δηλαδή, δήλωσε με την ψήφο του πως δεν ψηφίζει γιατί δεν ενδιαφέρεται. 6 από τις ψηφοφόρους και τους ψηφοφόρους, το 9% δεν ψηφίζει γιατί θεωρεί πως η Ευρώπη δεν ενδιαφέρεται για την Ελλάδα. Περισσότεροι ψηφοφόροι, 27 στο σύνολο, το 38% ψηφίζουν γιατί αισθάνονται Ευρωπαίοι και Ευρωπαίοι. 15 από αυτούς, το 21% ψηφίζει γιατί θεωρεί πως η Ελλάδα έχει ανάγκη την Ευρώπη, ενώ 13, το 14% δηλαδή, ήταν τα λευκά. Είναι εμφανές πως οι συμπολίτες μας που ψήφισαν στις δικές μας εκλογές ψηφίζουν στις ευρωεκλογές και η ψήφος τους σχετίζεται με τους δεσμούς που έχει η Ελλάδα ως κράτος μέλος με την Ευρωπαϊκή Ένωση. 16 στο σύνολο ήταν οι ψηφοφόροι που δήλωσαν πως δεν ψηφίζουν. Η άρνηση τους αυτή ενδεχομένως σε σημαντικό βαθμό είναι αντίδρασή τους στην πολιτική που έχει εφαρμόσει η Ευρωπαϊκή Ένωση στη χώρα μας. Άλλωστε, οι 6 από αυτούς το δηλώνουν ρητά. Η ίδια αντίδραση θεωρούμε ότι εκφράζεται και με τα λευκά. Αξίζει να σημειώσουμε ότι κάποιοι συμπολίτες μας αρνήθηκαν να λάβουν μέρος στην εκλογική μας διαδικασία και εξέφρασαν την έντονη δυσαρέσκειά τους για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και για τους Έλληνες πολιτικούς. Σαφώς, οι άνθρωποι αυτοί θεωρούμε ότι στάθηκαν περισσότερο στη μνημονιακή εποχή, παραβλέποντας όση η Ευρωπαϊκή Ένωση προσφέρει στην κράτη-μέλη. Η δράση μας συνεχίστηκε στο συγκρότημα των σχολείων του Δημοτήχου. Εκεί προσκαλέσαμε σχολεία από όλες τις βαθμίδες, παίξαμε μαζί τους παιχνίδια σχετικά με την Ευρώπη, τα οποία έχουμε δημιουργήσει εμείς και στη συνέχεια καλέσαμε τα παιδιά να ψηφίσουν, όπως ακριβώς έκαναν και οι ενήλικες συμπολίτες μας. Εδώ σαφώς γνωρίζαμε πως δεν πρόκειται να καταγράψουμε μια τάση για τις επικείμενες ευρωπαϊκές εκλογές, αλλά μια διάθεση των ενδυνάμει ενεργών Ευρωπαίων πολιτών. Συνολικά ψήφισαν 110 μαθήτριες και μαθητές και τα 110 ψηφοδέλτια ήταν έγκυρα. Υπογραμμίζουμε το γεγονός ότι δεν είχαμε κανένα λευκό και κανένα άκυρο. Οι μαθήτριες και οι μαθητές σε ποσοστό 44%, 48 δηλαδή άτομα, δήλωσαν με την ψήφο τους ότι δεν ψηφίζουν γιατί δεν τους ενδιαφέρει. Ενώ 50 από αυτές και αυτούς, 45% δηλαδή, υποστήριξαν πως δεν ψηφίζουν γιατί θεωρούν ότι η Ευρώπη δεν ενδιαφέρεται για την Ελλάδα. Μόνο 10 παιδιά, το 9% επέλεξε το ψηφίζω γιατί αισθάνομαι Ευρωπαίος Ευρωπαία και μόλις 2, το 2% ότι ψηφίζει γιατί θεωρεί πως η Ελλάδα έχει ανάγκη την Ευρώπη. Από τις εν λόγω εκλογές διαπιστώσαμε πως οι συνομήλικες και οι συνομήλικοι μας ελεύθερα εκφράζουν την άποψή τους. Το γεγονός ότι τάσσονται αρνητικά απέναντι στην Ευρώπη θα πρέπει να αποτελέσει θέμα συζήτησης και προβληματισμού, καθώς φανερώνει πως τα παιδιά δεν δίνουν τη δέουσα προσοχή στην ευρωπαϊκή τους ταυτότητα. Φαίνεται μάλιστα πως ενδιαφέρουν γι' αυτή. Αν αναλογιστούμε ότι 50 από αυτά δήλωσαν πως δεν ψηφίζουν γιατί θεωρούν ότι η Ευρώπη δεν ενδιαφέρεται για την Ελλάδα. Και εδώ πιστεύουμε ότι επιδρά η οικονομική πολιτική που έχει
ασκήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ελλάδα, την οποία σαφώς δεν γνωρίζουν άμεσα τα παιδιά, αλλά προφανώς έχουν μάθει από τους γονείς τους. Χρειάζεται λοιπόν η εκπαίδευση να δώσει βαρύτητα στο ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της σπουδαιότητας της ψήφου μας, δεδομένου ότι είμαστε κράτος μέλος. Και οι αποφάσεις και οι δράσεις της Ένωσης επηρεάζουν τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας. Δεν μπορούμε να παραβλέψουμε τις δυσκολίες που περάσαμε κατά τη μνημονιακή περίοδο. Αλλά η Ευρώπη εργάζεται συνολικά και ολιστικά για τα κράτη-μέλη. Και οι ωφέλειες που έχουμε από τη συμμετοχή μας στην Ένωση είναι αρκετές σε οικονομικό, κοινωνικό, πολιτισμικό και πολιτικό επίπεδο. Εμείς προσπαθήσαμε να προβληματίσουμε τόσο τους συμπολίτες όσο και τους ενημερωτικούς μας σχετικά με την προσφορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη διανομή ενός ενημερωτικού φυλαδίου. Στο φυλάδι αυτό μπορεί κανείς να βρει κάποια από τα ωφέλη της συμμετοχής μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενδεικτικά αναφέρουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση κατοχυρώνει τα ανθρώπινα δικαιώματα και εργάζεται για την πλήρη ισότητα. Καλλιεργεί σχέσεις φιλίας, συνεργασίας, ειρηνικής συνύπαρξης και αλληλεγγύης μεταξύ των λαών της Ευρώπης. Εργάζεται για την άμβληση των πολιτικών ανισοτήτων και του υπεραλισμού, επιδιώκει τον περιορισμό των εθνικών προκαταλήψεων. Προσφέρει ευρωπαϊκά οικονομικά κονδύλια στα κράτη-μέλη, τα οποία απορροφώνται σε διάφορους τομείς, όπως ο αγροτικός, της ενέργειας και άλλους. Ενισχύει την επενδυτική δραστηριότητα, αναδεικνύει με την παροχή προγραμμάτων και οικονομικών κεφαλαίων τον πολιτισμό. Επιτρέπει την ολοένα και περισσότερο επαγγελματική κινητικότητα των Ευρωπαίων πολιτών και με τη λειτουργία θεσμών και φορέων. Θεσπίζει νόμους και μέτρα για την προστασία του περιβάλλοντος. Υλοποιεί εκπαιδευτικά προγράμματα Εράσμους που προωθούν τις εκπαιδευτικές ανταλλαγές, διεξάγει ενέργειες για την αντιμετώπιση φαινομένων κοινωνικής μάστιγας όπως η διεθνής τρομοκρατία, η διακίνηση ναρκωτικών, το τράφικινγκ. Κλείνουμε αυτή την παρουσίαση με το μότο μας. Ψηφίζω Ευρώπη, στηρίζω Ελλάδα. Η ψήφος μας είναι η πένα μας να γράψουμε την ιστορία μας. Γι' αυτό δεν αφήνουμε κανέναν άλλο να τη γράψει για μας.